Η Περσική Αυτοκρατορία συγκεντρώνει στρατό, 300.000 άντρες. Ο Δαρείος Τρίτος, ο βασιλεύς των βασιλέων, ατενίζει με ηρεμία τη Δύση. Εκεί, πέρα από τα βουνά, κινείται ένα Μακεδονόπουλο. Είναι 23 ετών. Η χώρα του, ένα μικρό ορεινό βασίλειο στις παρυφές του πολιτισμένου κόσμου. Ο στρατός του, 6 φορές μικρότερος από τον Περσικό. Οι σατράπες γέλασαν, οι σύμβουλοι καθησύχασαν, οι αυλικοί αστιεύονταν. Κανείς δεν τον πήρε στα σοβαρά. Αυτό ήταν το πρώτο και κυριότερο λάθος. Μέχρι τη στιγμή που ο Δαρείος αντελήφθη τι πραγματικά συνέβαινε, ο Αλέξανδρος είχε ήδη διαβεί τον Ελλίσποντο, είχε νικήσει τους Πέρσες στρατηγούς στον Γρανικό, είχε διασχίσει τη Μικρά Ασία και είχε καταλάβει το Γόρδιο. Κάθε είδηση από τις δυτικές σατραπίες φάνταζε απίστευτη. Οι περσικές στρατιές, όχι ασήμαντα αποσπάσματα, αλλά τακτικά στρατεύματα υπό τη διοίκηση έμπειρων στρατηλατών, διαλύονταν σαν σκόνη κάτω από τα πλήγματα της Μακεδονικής φάλαγγας. Όμως ο Δαρείος παρέμενε ακλόνητος. Περίμενε. Προετοιμαζόταν. Η αυτοκρατορία των Αχαιμενιδών έως το 333 π.Χ. μετρούσε ήδη πάνω από 200 χρόνια ζωής. Δεν ήταν κράτος με τη συνήθεια έννοια. Ήταν ένας ολόκληρος κόσμος. Από τις ακτές του Αιγαίου έως τα σύνορα της Ινδίας. Από τις στέπες των Σκυθών έως τις Αιγυπτιακές ερήμους. 20 σατραπίες, δεκάδες λαοί, γλώσσες, στρατοί. Η βασιλική οδός, μήκους 2.500 χιλιόμετρων, συνέδεε τις αυτοκρατορικές πρωτεύουσες με τέτοια αποτελεσματικότητα, ώστε οι αγγελιαφόροι τη διένυαν σε 7 ημέρες. Οι ιππείς άλλαζαν άλογα στους σταθμούς δίχως παύση. Επρόκειτο για μια υποδομή που η Ευρώπη δεν θα ξαναέβλεπε για τα επόμενα 600 χρόνια. Περσέπολη, Σούσα, Βαβυλώνα, Εκβάτανα. 4 πρωτεύουσες, καθεμία τους πλουσιότερη από οποιοδήποτε άλλο βασίλειο. Ο Δαρείος Τρίτος κυβερνούσε αυτόν τον αχανή χώρο σαν να ήταν το κέντρο του σύμπαντος. Οι προκάτοχοί του, ο Κύρος και ο Δαρείος Πρώτος, είχαν οικοδομήσει ένα σύστημα διακυβέρνησης που προκαλούσε τον φθόνο των Ελλήνων. Έχτιζαν δρόμους και διόρυγες. Έκοβαν χρυσούς δαρεκούς, το πρώτο πραγματικά διεθνές νόμισμα του αρχαίου κόσμου. Ο στρατός τους δεν ήταν απλώς ένα στράτευμα. Ήταν ένας κρατικός μηχανισμός καταστολής, ακονισμένος επί 2 αιώνες. Ακριβώς γι' αυτό, κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει πώς ήταν δυνατόν να συμβαίνει αυτό. Στον Γρανικό, την άνοιξη του 334 π.Χ., ο σατράπης Αρσίτης συγκέντρωσε το περσικό ιππικό στην ανατολική όχθη του ποταμού. Ο Έλληνας μισθοφόρος Μέμνων ο Ρόδιος, ένας από τους λίγους που αντιλαμβάνονταν τον κίνδυνο, πρότεινε την τακτική της καμένης γης, υποχώρηση, καταστροφή των εφοδίων, λιμοκτονία των Μακεδόνων, δίχως κατά μέτωπο σύγκρουση. Ο Αρσίτης αρνήθηκε. Αυτή ήταν η γη του. Δεν θα την παρέδιδε στις φλόγες για να σταματήσει ένα νεαρό. Ο Αλέξανδρος εφόρμησε υποκαταιγισμό βελών. Το ιππικό του σκαρφάλωνε στην ολισθηρή λασπώδη όχθη υπό τα πλήγματα των Πέρσων υπέων. Ο ίδιος παραλίγο να χάσει τη ζωή του. Ο Πέρσης ευγενής Πυθριδάτης ύψωσε εναντίον του τον Ακινάκη, το κοντό περσικό ξύφος, και δέχθηκε το θανάσιμο πλήγμα από τον σωματοφύλακα Κλήτο τον Μέλανα. Σε αυτή τη μάχη, ο Αλέξανδρος έχασε περίπου 120 ιππείς, οι Πέρσες χιλιάδες. Ο Αρσίτης διέφυγε και σύντομα αυτοκτόνησε. Ο Μέμνων ο Ρόδιος δεν εγκατέλειψε τον αγώνα. Ανέλαβε τη διοίκηση του δυτικού μετώπου και άρχισε να εφαρμόζει ακριβώς αυτό για το οποίο είχε προειδοποιήσει. Μετέφερε τον πόλεμο στη θάλασσα. Κατέλαβε νησιά. Απειλούσε την ίδια την Ελλάδα. Ενώ ο Αλέξανδρος προέλαβνε στα βάθη της Ασίας, ο Μέμνων οργάνωνε τον πόλεμο στα νότα του. Ήταν ο μόνος άνθρωπος στην υπηρεσία των Περσών που σκεφτόταν με την ταχύτητα του Μακεδόνα βασιλιά. Την άνοιξη του 333 π.Χ., ο Μέμνων πέθανε ξαφνικά από ασθένεια, κατά την πολιορκία της Μυτιλήνης. Αυτό δεν ήταν στρατιωτική νίκη του Αλεξάνδρου. Ήταν μια συγκυρία της τύχης. Όμως ήταν αυτή που του άνοιξε το δρόμο προς την Ανατολή, απαλλάσσοντάς τον από την απειλή στα μετώπισθεν. Στα Σούσα, ο Δαρείος έλαβε την είδηση του θανάτου του Μέμνονα και κατάλαβε.
Δεν υπήρχαν άλλα περιθώρια αναμονής. Άρχισε να συγκεντρώνει ο ίδιος τον στρατό. Όχι οι σατράπες, όχι οι αντιβασιλείς. Ο ίδιος, ο βασιλεύς των βασιλέων, θα εξεστράτευε εναντίον του Θρασί Μακεδόνα. Ο όγκος του στρατεύματος που προετοίμαζε στη Βαβυλώνα δεν είχε σκοπό απλώς τη νίκη. Έπρεπε να συντρίψει τον εχθρό, να αφανίσει κάθε ιδέα αντίστασης. Σύμφωνα με τον Αριανό, τον ιστορικό που βασίστηκε στις μαρτυρίες αυτόπτων μαρτύρων, ο Δαρείος συγκέντρωσε από 400 έως 600.000 άνδρες. Οι σύγχρονοι ιστορικοί κάνουν λόγο για έναν πιο μετριοπαθή αριθμό, περίπου 100 με 150.000 μάχημους. Ακόμη κι έτσι όμως, επρόκειτο για έναν στρατό που η Μεσόγειος δεν είχε δει ποτέ ξανά. Ο Δαρείος προέλαβνε προς συνάντηση του Αλεξάνδρου και ο Αλέξανδρος, εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ψυχοραγούσε στην Ταρσό. Η Ταρσός, μια παραθαλάσσια πόλη στην Κιλικία, πλούσια και σκιερή με παγωμένα ορεινά ποτάμια. Ο Αλέξανδρος εισήλθε στην πόλη μετά από μια εξαντλητική πορεία και βούτυξε στα νερά του Κύβνου. Το νερό του ποταμού ερχόταν κατευθείαν από τις χιονισμένες κορυφές του Ταύρου. Ο βασιλιάς βγήκε από το νερό με σπασμούς. Μέχρι το βράδυ δεν μπορούσε πλέον να σηκωθεί. Το στράτευμα κινητοποιήθηκε. Δεν ήταν τραύμα από βέλος, ήταν πυρετός, ορμητικός, αμήλικτος, από εκείνους που αποδεκατίζουν ολόκληρα στρατόπεδα μέσα σε λίγες ημέρες. Οι γιατροί της αυλής εξέταζαν τον βασιλιά και σιωπούσαν. Κανείς τους δεν τολμούσε να αναλάβει τη θεραπεία. Το διακύβευμα ήταν τεράστιο. Αν ο βασιλιάς πέθαινε στα χέρια τους, όλα θα τελείωναν. Η θεραπεία του Αλεξάνδρου σήμαινε την ανάληψη της ευθύνης για το πεπρωμένο του. Μόνο ένας άνθρωπος δεν βίλιασε. Ο προσωπικός γιατρός του Αλεξάνδρου, ο Φίλιππος ο Ακαρνάνας, παρασκεύασε ένα ήαμα και το προσέφερε στο βασιλιά. Εκείνη τη στιγμή παραδόθηκε στον Αλέξανδρο μια επιστολή από τον Παρμενίωνα, τον γυρεό στρατηγό που διοικούσε την εμπροστοφυλακή στις Κιλίκες πύλες. Ο Παρμενίωνας προειδοποιούσε. Ο Φίλιππος είχε δωροδοκηθεί από τον Δαρείο. Ο Αλέξανδρος διάβασε την επιστολή. Πήρε το κύπελο, ήπιε το φάρμακο μέχρι την τελευταία σταγόνα. Και μόνο τότε παρέδωσε το γράμμα στον Φίλιππο. «Κοίτα τι γράφουν για σένα». Επέζησε. Μέσα σε λίγες ημέρες ήταν και πάλι όρθιος. Ο στρατός συνέχισε την πορεία του. Όμως, όσο ο Αλέξανδρος πάλευε με τον πυρετό, ο χρόνος κυλούσε εις βάρος του. Ακριβώς εκείνες τις εβδομάδες, ενώ οι Μακεδόνες βρίσκονταν στην Ταρσό, ο Δαρείος έλαβε μία απόφαση που ανέτρεψε ολόκληρη τη στρατηγική εικόνα. Ο βασιλεύς των βασιλέων εξήγαγε τον στρατό του από τη Βαβυλώνα και τον κίνησε βόρεια, προς τις πεδιάδες κοντά στη Σοχό, εκεί όπου η ευρυχωρία επέτρεπε την ανάπτυξη όλης της κολοσιαίας ισχύως του. Ο Έλληνας μισθοφόρος στην υπηρεσία των Περσών, ο έμπειρος στρατηγός Αμίντας, γιος του Αντιόχου, αντιλαμβανόταν τι συνέβαινε. Προειδοποιούσε ευθέως. «Μείνετε στην πεδιάδα. Ο ανοιχτός χώρος είναι το πλεονέκτημά σας. Εκεί, το περσικό ιππικό και η αριθμητική υπεροχή θα έκριναν τα πάντα. Αν εισέλθετε στα βουνά, θα χάσετε ό,τι σας κάνει ισχυρούς». Ο Δαρείος άκουσε, αλλά δεν πίστηκε. Στην αυλή του βασιλέως των βασιλέων κυριαρχούσε μία άλλη λογική. Οι αυλικοί ανέφεραν ότι οι Μακεδόνες κολυσιεργούν, ότι ο Αλέξανδρος είναι ετοιμοθάνατος, ότι το ηθικό του στρατού έχει καταρακωθεί. Κάθε ημέρα καθυστέρησης ερμηνευόταν ως δείγμα φόβου. Οι σύμβουλοι, επιδιώκοντας να ευχαριστήσουν τον βασιλιά, έλεγαν αυτό που εκείνος ήθελε να ακούσει. Ο εχθρός υποχωρεί. Ήρθε η ώρα για το τελειωτικό χτύπημα. Ο Δαρείος εγκατέλειψε τις πεδιάδες και οδήγησε το στράτευμα μέσα από τα περάσματα των αμανικών ωραίων, κατευθείαν στα στενά φαράγγια, όπου οι εκατοντάδες χιλιάδες του μετατρέπονταν σε έναν αβοήθητο συνοστισμένο όγκο. Ο Παρμενίωνας, στο μεταξύ, είχε ήδη καταλάβει τις Κιλίκες πύλες, ένα στενό ορεινό πέρασμα από όπου διερχόταν ο μοναδικός δρόμος από τη Μικρά Ασία προς τη Συρία. Τις κατέλαβε αστραπιαία, με νυχτερινή έφοδο και μία χούφτα στρατιώτες, προλαβαίνοντας την περσική φρουρά κυριολεκτικά για λίγες ώρες. Αν είχε καθυστερήσει,
ο στρατός του Αλεξάνδρου θα είχε εγκλωβιστεί ανεπανόρθωτα μπροστά σε απόρθητους βράχους. Αυτή ήταν μία από εκείνες τις στιγμές που ολόκληρη η εκστρατεία κρεμόταν από την απόφαση ενός και μόνο ανθρώπου. Τώρα, ο στρατός προέλαβνε μέσα από το πέρασμα προς τον νότο. Μπροστά, Συρία, Φινίκη, Αίγυπτος. Πίσω, η Μικρά Ασία, ήδη ειρηνοποιημένη. Οι επικοινωνίες τεντωμένες, ο ανεφοδιασμός εξαρτημένος από μία λεπτή κλωστή δρόμων μέσα στα βουνά. Ακριβώς εκείνη τη στιγμή, οι Μακεδόνες ανιχνευτές έφεραν μία είδηση που έκανε τους έμπειρους διοικητές να παγώσουν. Ο Δαρείος δεν βρισκόταν μπροστά. Ο Δαρείος βρισκόταν στα μετώπισθεν. Ο Περσικός στρατός είχε διασχίσει τα αμανικά όρη από άλλο πέρασμα, τις αμανικές πύλες, και είχε βγει στην ακτή βορειότερα του μακεδονικού στρατεύματος. Είχε αποκόψει τον Αλέξανδρο από τις βάσεις του. Ο δρόμος της επιστροφής προς την Ταρσό και τη Μικρά Ασία ήταν κλειστός. Οι Πέρσες βρίσκονταν στα νότα τους και ανάμεσα σε αυτούς και τις κύριες δυνάμεις του Αλεξάνδρου δεν υπήρχε τίποτα παρά μόνο οι εγκαταλελειμμένοι ασθενείς και η φρουρά των αποσκευών. Ο Αριανός περιγράφει αυτή τη στιγμή λιτά και ανελαίητα. Οι Πέρσες εισήλθαν στη Μισό και εχμαλώτισαν τους Μακεδόνες που είχαν μείνει εκεί. Τι απέγιναν αυτοί οι άνθρωποι, ο Αριανός το αναφέρει επίσης, αλλά γι' αυτό αργότερα. Οι φήμες διαδίδονταν αστραπιαία. Οι Φίνικες έμποροι τις μετέφεραν με τα πλοία τους. Οι Σύριοι έμποροι στους δρόμους. Σε όλη τη Μέση Ανατολή ψιθύριζαν το ίδιο. Οι Μακεδόνες είναι περικυκλωμένοι. Ο βασιλιάς τους ήταν άρρωστος. Τώρα ανάρρωσε, αλλά αυτό δεν έχει πια σημασία. Ο στρατός είναι παγιδευμένος ανάμεσα στα βουνά και τη θάλασσα και πίσω του στέκεται ο ίδιος ο Δαρείος με αναρρύθμιτα πλήθη. Δεν υπάρχει χώρος για υποχώρηση. Η επίθεση σημαίνει πορεία εναντίον μιας δύναμης εκατοντάδες φορές μεγαλύτερης. Όλα έδειχναν πως αυτό ήταν το τέλος. Ο Αλέξανδρος έλαβε την αναφορά για τον ελιγμό του Δαρείου και έπραξε αυτό που κανείς δεν περίμενε. Ανέστρεψε το στράτευμα και κινήθηκε πίσω, εναντίον των Περσών, προς τον βορρά. Εκεί από όπου μόλις είχε έρθει, κατευθείαν στα Φαράγγια, κατευθείαν στον ποταμό Πίναρο, εκεί όπου ο Δαρείος παρέτασε ήδη τις εκατοντάδες χιλιάδες του κατά μήκος της απότομης όχθης. Στο στενό διάδρομο ανάμεσα στα βουνά και τη θάλασσα, η αριθμητική υπεροχή των Περσών μετατρεπόταν σε βάρος. Ο Αλέξανδρος το γνώριζε. Ακριβώς γι' αυτό προέλαβνε. Η πεδιάδα κοντά στη Σοχό ήταν το ιδανικό μέρος για την εξόντωση ενός στρατού. Ευρύχωρη, επίπεδη, ανοιχτή προς κάθε κατεύθυνση. Εκεί ο Δαρείος είχε στρατοπεδεύσει επί εβδομάδες. Εκεί ο Αμίντας τον νικέτευε να παραμείνει. Το περσικό ιππικό σε τέτοιο χώρο θα μπορούσε να κυκλώσει τον αντίπαλο προτού καν προλάβει να παραταχθεί. Τα δρεπαμηφόρα άρματα θα ανέπτυσαν πλήρη ταχύτητα. Οι τοξότες θα έβαλαν σύννεφα βελών από απόσταση ασφαλείας. Εκεί, κάθε ένας από τους 150.000 άντρες του Δαρείου είχε χώρο να ελιχθεί, χώρο να χτυπήσει, χώρο να επιβιώσει. Ο Δαρείος εγκατέλειψε αυτό το πλεονέκτημα οικειοθελώς. Οδήγησε τον στρατό στα αμανικά όρη. Οι πηγές δίνουν διαφορετικές εξηγήσεις για το γιατί. Άλλες λένε πως οι αυλικοί τον έπεισαν ότι οι Μακεδόνες τρέπονται σε φυγή. Άλλες, πως επεδίωκε να αποκόψει τον Αλέξανδρο από τα μετώπισθεν βγαίνοντας στα νότα του. Άλλες, πως τον παρέσυρε η ανυπομονησία μετά από μήνες αναμονής. Πιθανότατα, όλα αυτά ισχύουν ταυτόχρονα. Το αποτέλεσμα όμως ήταν ένα. Ο μεγαλύτερος στρατός του αρχαίου κόσμου εισερχόταν σε ορεινές στενοπούς όπου ο όγκος του δεν ήταν πλέον ισχύς, αλλά πρόβλημα. Η κίνηση μιας τέτοιας μάζας ανθρώπων μέσα από περάσματα δεν είναι πορεία. Είναι μια καταστροφή σε αργή κίνηση. Φανταστείτε μια φάλαγγα μήκους δεκάδων χιλιόμετρων. Μπροστά, το βαρύ πεζικό με πλήρη εξάρτηση. Πίσω του, οι Έλληνες μισθοφόροι του Δαρείου, το επίλεκτο πεζικό του, εκπαιδευμένο να μάχεται σε πυκνή παράταξη κατά το ελληνικό πρότυπο. Ακολουθούσε το ιππικό, που δεν είχε πλέον χώρο να αναπτυχθεί. Πίσω από το ιππικό, η εφοδιοπομπή. Οι αποσκευές του Δαρείου Τρίτου ήταν μια ιστορία από μόνες τους.
εκατοντάδες άμαξες φορτωμένες με χρυσό, ασημένια σκεύη, τάπητες, πολύτιμα ενδύματα. Το χαρέμι, η βασιλομήτωρ Σισίγαμβης, η σύζυγός του, Στάτηρα, οι θυγατέρες του, ο μικρότερος γιος του, ολόκληρη η αυλή, όλη η περιουσία, όλα τα σύμβολα της εξουσίας. Ο βασιλεύς των βασιλέων δεν πολεμούσε ποτέ δίχως τον κόσμο του να τον περιβάλλει. Αυτή η ατελείωτη σειρά ανθρώπων και ζώων σερνόταν μέσα από τις αμανικές πύλες. Το φαράγγι την έσφιγγε, την τεμάχιζε, την ακινητοποιούσε. Εκεί όπου ο δρόμος στένευε στο πλάτος λίγων αμαξών, ολόκληρος ο στρατός παρέλυε. Άνθρωποι και άλογα συνοστίζονταν ασφικτικά. Τα ζώα αφημίαζαν. Οι διοικητές έχαναν την επαφή με τις μονάδες τους. Μέχρι τα τέλη του φθινοπόρου του 333 π.Χ., όταν τα περάσματα του Αμάν είχαν κατακλειστεί από στρατεύματα, ο Περσικός στρατός ανάλωσε στη διάβαση τον χρόνο που θα έκρινε την έκβαση ολόκληρης της εκστρατείας. Οι Μακεδόνες ανιχνευτές παρακολουθούσαν αυτή την κίνηση από τις ορεινές πλαγιές. Έβλεπαν τη σκόνη πάνω από τα περάσματα, μετρούσαν τις φωτιές τη νύχτα, επέστρεφαν στον Αλέξανδρο και ανέφεραν τα πάντα. Ο αριθμός των πυρών μιλούσε από μόνος του. Ο Αλέξανδρος άκουσε τις αναφορές, συγκάλεσε τους διοικητές και έλαβε την απόφαση ακαριέα. Το στράτευμα αναστράφηκε μέσα στη νύχτα. Αυτό από μόνο του ήταν ένα επίτευγμα οργάνωσης. Ο Μακεδονικός στρατός προέλαβνε σε φάλαγγα σε έναν στενό παραθαλάσσιο δρόμο προς τον νότο. Τώρα έπρεπε να κάνει στροφή 180 μοιρών και να κινηθεί πίσω προς τον βορρά, μέσα στο σκοτάδι, στον ίδιο δρόμο, δίχως σύγχυση, δίχως να χαθεί η τάξη. Οι ταξιαρχίες του πεζικού αναδιοργανώνονταν, το ιππικό άλλαζε πλευρά. Η εφοδιοπομπή αποσυρώταν στο βάθος. Οι αξιωματικοί καθοδηγούσαν με φωνές και δαυλούς. Οι στρατιώτες προχωρούσαν σιωπηλά. Η νυχτερινή πορεία απαιτούσε ησυχία, ώστε οι εχθρικοί ανιχνευτές να μην αντιληφθούν την κίνηση πρόωρα. Μέχρι το ξημέρωμα, ο στρατός προέλαβνε σταθερά προς τον βορρά. Το μέτωπο διευρυνόταν ταυτόχρονα με την υποχώρηση της στενότητας του εδάφους. Ο Αριανός περιγράφει αυτόν τον ελιγμό με ακρίβεια. Ο Αλέξανδρος οδηγούσε τον στρατό, όσο ο δρόμος ήταν στενός, σε φάλαγγα κατάμπρα και στη συνέχεια, όταν η περιοχή διευρύνθηκε, τον ανέπτυσε σε γραμμή μάχης, προωθώντας τους φαλαγγίτες από τη δεξιά πλευρά στο βάθος της παράταξης. Αυτό δεν ήταν απλώς μια πορεία. Ήταν μια αναδιοργάνωση εν κινήσει. Μια επιχείρηση που απαιτούσε πολυετή εκπαίδευση και απόλυτη εμπιστοσύνη των στρατιωτών προς τους ηγείτορές τους. Δεξιά, βουνά. Αριστερά, θάλασσα. Η λωρίδα γης ανάμεσά τους στένευε και πλάταινε, υπαγορεύοντας τον σχηματισμό. Στα πιο στενά σημεία, το μέτωπο του στρατού συμπιεζόταν σε μερικές εκατοντάδες μέτρα. Στα ευρύτερα, εκτινόταν σε μερικά χιλιόμετρα. Ο Αλέξανδρος προωθούσε τη δεξιά πτέρυγα καθώς ο χώρος άνοιγε, ισιώνοντας τη γραμμή του. Μπροστά διακρινόταν ήδη ο ποταμός Πίναρος, πίσω του ο Περσικός στρατός. Ο Δαρείος είχε ήδη εξέλθει από τα βουνά και είχε καταλάβει θέσεις κατά μήκος της βόρειας όχθης του ποταμού. Έβλεπε τον Αλέξανδρο να έρχεται κατά πάνω του. Έβλεπε ότι οι Μακεδόνες ήταν σημαντικά λιγότεροι. Έβλεπε τον στενό χώρο που από μόνος του θα έπρεπε να πνίξει στο αίμα κάθε επίθεση, την απότομη όχθη, το ορμητικό ρεύμα, τις οχυρωμένες θέσεις. Με διαταγή του Δαρείου, κατά μήκος της όχθης στήθηκαν ξύλινα χαρακόμματα. Οι Πέρσες τοξότες πήραν θέσεις. Οι Έλληνες μισθοφόροι παρατάχθηκαν στο κέντρο, εκεί όπου η όχθη ήταν χαμηλότερη και η διάβαση ευκολότερη, άρα εκεί όπου αναμενόταν η κύρια επίθεση. Ο Δαρείος παρατηρούσε την πλησιάζουσα μακεδονική γραμμή και έβλεπε αυτό που ήθελε να δει. Έναν μικρότερο στρατό που βάδιζε κατά μέτωπο σε μια οχυρωμένη θέση διασχίζοντας ένα ποτάμι, παγιδευμένος ανάμεσα στα βουνά και τη θάλασσα. Όλα προμήνυαν ότι η αριθμητική υπεροχή θα έκανε το καθήκον της. Ο Αμίντας στεκόταν δίπλα του και σιωπούσε. Δεν τον ρωτούσαν πια. Πέρα από τον ποταμό Πίναρο, ο Δαρείος παρέτασε το στρατό του. Από αυτή την πλευρά των βουνών, στην πόλη Ισό, βρίσκονταν οι άνθρωποι που ο Αλέξανδρος είχε αφήσει πίσω του λίγες μέρες νωρίτερα. Ασθενείς, τραυματίες. Εκείνοι που δεν μπορούσαν να συνεχίσουν.
Αυτή ήταν η συνήθις πρακτική. Ένα στρατό σε πορεία άφηνε πάντα πίσω του ένα νοσοκομείο. Οι Ισsos θεωρούνταν ασφαλές μετόπισθεν. Έτσι φαινόταν τουλάχιστον πριν από μια εβδομάδα. Μία μικρή φρουρά, λίγοι γιατροί, εκατοντάδες κατάκητοι στρατιώτες σε σπίτια και αυλές της παραθαλάσσιας πόλης, κανείς δεν περίμενε χτύπημα εκεί. Η περσική εμπροστοφυλακή εισήλθε στην Ισσό δίχως μάχη. Αυτό που ακολούθησε, ο Αριανός το καταγράφει λακωνικά, δίχως λεπτομέρειες τις οποίες ίσως θεωρούσε περιττές, οι Πέρσες εχμαλώτισαν όσους βρήκαν. Τους τραυματίες Μακεδόνες, εκείνους που δεν μπορούσαν να προβάλλουν αντίσταση, που κοίτονταν με κατάγματα και πυρετό, τους συγκέντρωσαν. Και με διαταγή που ήρθε από τα υψηλά κλιμάκια, τους έκοψαν τα χέρια. Έπειτα, τους άφησαν ελεύθερους, ζωντανούς. Αυτό δεν ήταν πράξη στρατιωτικής αναγκαιότητας. Οι τραυματίες δεν αποτελούσαν απειλή. Ήταν ένα μήνυμα. Ο Δαρείος έστελνε τους ακροτηριασμένους ανθρώπους πίσω στον Αλέξανδρο, ως αγγελιαφόρους, ως επίδειξη του τι περίμενε κάθε Μακεδόνα. Ένα ψυχολογικό όπλο, σκληρό και ακριβές. Ας κοιτάξουν οι στρατιώτες τους συντρόφους τους και ας αναλογιστούν τη δική τους τύχη. Όταν αυτοί οι άνθρωποι έφτασαν στο μακεδονικό στρατόπεδο, ο στρατός τους είδε. Αυτό ήταν ένα πλήγμα άλλου είδους, όχι από ξύφος ή βέλος. Ήταν κάτι που χαράσεται στο μυαλό. Βετεράνοι που είχαν επιζήσει από τον Γρανικό, που είχαν αντικρίσει τον θάνατο κατάματα, κοιτούσαν τους ακροτηριασμένους και συνειδητοποιούσαν. Ο εχθρικός στρατός βρισκόταν πίσω τους. Ο δρόμος της επιστροφής είχε κλείσει. Εκεί όπου θεωρούσαν τους εαυτούς τους ασφαλείς, δρούσε ήδη ο αντίπαλος. Οι άρρωστοι σύντροφοί τους, δίχως χέρια αλλά ζωντανοί, περιφέρονταν ανάμεσά τους ως ζωντανή απόδειξη ότι τα μετόπισθεν δεν υπήρχαν πια. Ο Αλέξανδρος συγκάλεσε αμέσως τους διοικητές. Δεν προσπάθησε να ωρεοποιήσει την κατάσταση. Ο Αριανός μεταφέρει την ουσία των λόγων του. Ο στρατός είναι παγιδευμένος ανάμεσα στα βουνά και τη θάλασσα. Η υποχώρηση είναι αδύνατη. Τα εφόδια τελειώνουν και μπροστά τους στέκει ένας πολλαπλάσια ισχυρότερος αντίπαλος σε οχυρωμένη θέση. Ο Αλέξανδρος δεν τα είπε αυτά για να προκαλέσει φόβο. Τα είπε για να ονομάσει τα πράγματα με το όνομά τους και, στη συνέχεια, να ανατρέψει τη λογική της κατάστασης. Ο στενός χώρος δεν είναι παγίδα για τους Μακεδόνες. Είναι παγίδα για τους Πέρσες. Στην Πεδιάδα, οι εκατοντάδες χιλιάδες του Δαρείου θα είχαν συντρίψει τον μακεδονικό στρατό με τον όγκο τους. Όμως εδώ, ανάμεσα στα βουνά και τη θάλασσα, το περσικό μέτωπο δεν μπορεί να αναπτυχθεί περισσότερο από το μακεδονικό. Εδώ το βαρύ ιππικό δεν μπορεί να υπερφαλαγγίσει. Βουνά στα δεξιά, θάλασσα στα αριστερά. Εδώ, η μακεδονική φάλαγγα θα συγκρουστεί με ίσους όρους. Τείχος εναντίον τείχους, σάρισες εναντίον λογχών. Και σε αυτή τη σύγκρουση, η εκπαίδευση μετράει περισσότερο από το πλήθος. Αυτό ήταν ένα επιχείρημα βασισμένο στη γεωμετρία, όχι στην απλή εμψύχωση. Οι διοικητές επέστρεψαν στις μονάδες τους. Ο στρατός άρχισε την τελική αναδιάταξη πριν από τη μάχη. Όμως, προτού η φάλαγγα κινηθεί προς τον ποταμό, πρέπει να κατανοήσουμε τι αντίκριζε μπροστά της. Ο Δαρείος αξιοποίησε τον χρόνο όσο ο Αλέξανδρος αναδιοργάνωνε το στράτευμα για να οχυρώσει τις θέσεις του κατά μήκος του Πινάρου. Η βόρεια όχθη του ποταμού ήταν ψηλότερη από την νότια, εκείνη που έπρεπε να διαβούν οι Μακεδόνες. Το ρεύμα σε εκείνο το σημείο είναι ορμητικό, οπυθμένας πετρώδης, και σε ορισμένα σημεία το βάθος έφτανε μέχρι τη μέση του στρατιώτη. Βγαίνοντας στην απέναντι όχθη υπό τη βροχή βελών και ακοντίων, ο φαλαγγίτης θα βρισκόταν σε μια απότομη ανηφόρα, αντιμέτωπος με μια οχυρωμένη γραμμή μάχης. Σε όλο το μήκος της ακτής, οι Πέρσες πολεμιστές είχαν στήσει έναν ισχυρό χάρακα από πασάλους, εκεί ακριβώς όπου ο Δαρείος προέβλεπε το πιθανότερο σημείο διάβασης. Στο κέντρο είχαν παραταχθεί οι Έλληνες μισθοφόροι, περίπου 30.000 άντρες, επαγγελματικό πεζικό, το μοναδικό τμήμα του περσικού στρατού εκπαιδευμένο να μάχεται ακριβώς όπως η μακεδονική φάλαγγα. Γνώριζαν καλά τι σήμαιναν οι Σάρισες. Ήξεραν πώς να κρατούν τη γραμμή τους υποπίεση.
Ήταν άνθρωποι που είχαν στρατολογηθεί ακριβώς επειδή η αυτοκρατορία δεν διέθετε άλλο μέσο για να τους αντιμετωπίσει. Στην περσική αριστερή πτέρυγα, προς τα βουνά, στεκόταν το πεζικό, ενισχυμένο από ιππικό. Στη δεξιά, κοντά στη θάλασσα, είχε παραταχθεί το βαρύ ιππικό. Ο Δαρείος το είχε τοποθετήσει εκεί σκόπιμα. Η δεξιά πτέρυγα των Περσών ακουμπούσε στη στενή παράκτια λωρίδα και εκεί ακριβώς υπολόγιζε ότι το ιππικό του θα μπορούσε να ανατρέψει την αριστερή πτέρυγα του Αλεξάνδρου, ενώ το κέντρο θα καθήλωνε τους Μακεδόνες μέσω των Ελλήνων μισθοφόρων. Ο ίδιος ο Δαρείος είχε λάβει θέση στο κέντρο, πάνω σε ένα επιβλητικό άρμα, περιτριγυρισμένος από τους σωματοφύλακές του. Αυτή πρόσταζε η παράδοση. Ο βασιλεύ των βασιλέων μάχεται στην καρδιά της παράταξης, προστατευμένος από τους επίλεκτους της αυτοκρατορίας, με την παρουσία του ορατή σε όλους. Από τη μακεδονική όχθη, το άρμα αυτό ξεχώριζε καθαρά. Διακρινόταν η λαμπερή γραμμή των περσικών ασπίδων κατά μήκος της ακτής. Ήταν φανερό πόσο μακριά εκτινόταν το μέτωπο, από τους πρόποδες των βουνών μέχρι το κύμα. Ο Αλέξανδρος τα παρατηρούσε όλα αυτά καθώς προέλαβνε, βήμα προς βήμα, αργά, κρατώντας τη συνοχή της γραμμής. Ο ποταμός Πίναρος δεν ήταν πλατής. Σε ορισμένα σημεία μπορούσε κανείς να τον διασχίσει σε λίγα δευτερόλεπτα. Όμως αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα, πάνω σε γλιστερές πέτρες, υπό τη βροχή των βελών και με την ανάβαση σε μια απότομη όχθη απέναντι σε παραταγμένο εχθρό, μετέτρεπαν το ποτάμι σε απροσπέλαστο τείχος. Ο Δαρείος το αντιλαμβανόταν αυτό. Γι' αυτό και στεκόταν εκεί. Ο μακεδονικός στρατός πλησίαζε το ποτάμι μεθοδικά και με απόλυτη πειθαρχία. Ο Αλέξανδρος είχε απαγορεύσει το τρέξιμο. Μία φάλαγγα που εφορμά άτακτα προς τη διάβαση χάνει τη συνοχή της. Οι άνδρες κοντάφτουν, δημιουργούνται κενά, οι σάρισσες χτυπούν τους διπλανούς. Προχωρούσαν με σταθερό βήμα, διατηρώντας το σχηματισμό, μέχρι που ο παφλασμός του νερού άρχισε να ακούγεται κάτω από τα πόδια τους. Οι πρώτοι που έφτασαν στο ποτάμι δεν ήταν οι φαλαγγίτες. Πρώτο κοιμήθηκε το ελαφρύ πεζικό, οι ψηλοί, οι τοξότες και οι σφενδονίτες. Το καθήκον τους ήταν απλό και θανάσιμο: να καταστήλουν τους Πέρσες τοξότες στην απέναντι όχθη, ώστε να δώσουν χρόνο στο βαρύ πεζικό να βγει από το νερό χωρίς απώλειες. Έτρεχαν προς την όχθη, εξαπέλυαν τα ακόντια τους πάνω από το ποτάμι, οπισθοχωρούσαν και πλησίαζαν ξανά. Τα περσικά βέλη σφύριζαν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Στις πέτρες, κοντά στο νερό, άρχισαν να κοίτονται τα πρώτα σώματα. Αλλά αυτή δεν ήταν ακόμα η κυρίως μάχη. Ήταν η προκαταρκτική αναμέτρηση. Η πραγματική σύγκρουση ξέσπασε αρχικά όχι στο κέντρο, ούτε εκεί που αναμενόταν, αλλά στα βουνά. Στη δεξιά πτέρυγα του μακεδονικού στρατού, εκεί που η γραμμή χανόταν στους πρόποβες του όρους Αμανού, ο Αλέξανδρος προώθησε αποσπάσματα ελαφρού πεζικού με τη διαταγή να εκαθαρίσουν τις βραχώδεις πλαγιές από τους Πέρσες τοξότες. Ο Δαρείος είχε τοποθετήσει εκεί μερικές χιλιάδες ορεινούς τοξότες, οι οποίοι κατήχαν τα υψώματα και τις προεξοχές, δεσπόζοντας πάνω από τη δεξιά πτέρυγα των Μακεδόνων. Αν δεν εξουδετερώνονταν, θα έπληταν το πλευρό της φάλαγγας τη στιγμή της διάβασης. Οι Μακεδόνες υπασπιστές, το επίλεκτο ελαφρύ πεζικό, οι κορυφαίοι στρατιώτες μετά το ιππικό των εταίρων, άρχισαν την ανάβαση. Αυτό δεν θύμιζε μάχη από εγχειρίδιο. Έμοιαζε με κυνήγι σε δύσβατο πεδίο. Οι άντρες καρφάλωναν σε σάρες και γκρεμούς, γραπώνονταν από προεξοχές, τραβώντας το σώμα τους με τα χέρια εκεί που το πόδι δεν έβρισκε στήριγμα. Πέτρες κατρακυλούσαν από ψηλά, Όχι πάντα ως βλήματα, αλλά επειδή οι αμυνόμενοι τις παρασύρουν στην προσπάθειά τους να κρατηθούν. Οι Πέρσες τοξότες έβαλαν από ψηλά, γεγονός που τους έδινε πλεονέκτημα αγωνίας, αλλά τους ανάγκαζε να εκτίθενται έξω από τις κρυψώνες τους. Οι υπασπιστές εκτόξευαν ακόντια από κάτω προς τα πάνω. Μια κίνηση άβολη και ανακριβή, όμως μόλις έφταναν στο πλάτωμα και έρχονταν πρόσωπο με τον εχθρό, τα πάντα κρίνονταν από το κοντό δόρυ και το εγχειρίδιο. Ο αγώνας στα βουνά δεν έχει ενιαίο μέτωπο. Διαλύεται σε δεκάδες μεμονωμένες συμπλοκές μεταξύ 2 ή 3 ανδρών, όπου επιδιώνει ο ταχύτερος και όχι απαραίτητα ο ισχυρότερος. Οι υπασπιστές απόθυσαν τους Πέρσες από τα χαμηλότερα υψώματα,
εκείνοι υποχώρησαν ψηλότερα. Μία ομάδα Περσών, βλέποντας την πίεση, προσπάθησε να κυκλώσει τους Μακεδόνες από μία ψηλότερη ράχη για να χτυπήσει το πλευρό όσων σκαρφάλωναν. Ο Αλέξανδρος το αντιλήφθηκε αμέσως από την όχθη. Έστειλε πάραφτα Θεσσαλούς υπείς στη βάση της πλαγιάς για να ανακόψουν οποιαδήποτε κάθοδο. Ο ελιγμός πέτυχε. Οι Πέρσες στη ράχη βρέθηκαν αποκομμένοι από την κύρια δύναμη, ανίκανοι είτε να κατέβουν είτε να επηρεάσουν την έκβαση της μάχης στον ποταμό. Η δεξιά πτέρυγα είχε εξασφαλιστεί. Ενώ στα βουνά μενόταν αυτή η άγρια σύγκρουση στις πέτρες, στην αριστερή πτέρυγα, κοντά στην ακτή, εξελισσόταν μια άλλη αναμέτρηση, πιο ανοιχτή και εξαιρετικά επικίνδυνη για τον Αλέξανδρο. Το περσικό βαρύ ιππικό στη δεξιά πτέρυγα του Δαρείου είχε ένα πλεονέκτημα που δεν υπήρχε πουθενά αλλού στο πεδίο. Κοντά στη θάλασσα, η όχθη ήταν χαμηλότερη, η διάβαση ευκολότερη και το ιππικό μπορούσε να επιτεθεί αμέσως μετά το πέρασμα, χωρίς να χρειαστεί να αναρριχηθεί σε απότομα πρανή. Ο Δαρείος το εξαπέλυσε προτού καν ξεκινήσει η κύρια διάβαση στο κέντρο. Μερικές χιλιάδες ιππείς όρμησαν μέσα από το ποτάμι κατά της αριστερής πτέρυγας των Μακεδόνων, όπου βρισκόταν το Θεσσαλικό και το συμμαχικό ιππικό υπό τις διαταγές του Παρμενίωνα. Ο Παρμενίωνας δέχτηκε το πλήγμα. Ήταν παλαιός πολεμιστής, Άνω των 60, υπηρετώντας ήδη από την εποχή του Φιλίππου. Δεν τον πτωούσε η αριθμητική υπεροχή. Δεν παρασύρθηκε σε άτακτη καταδίωξη, ούτε υποχώρησε πίσω από τις γραμμές του πεζικού. Κράτησε τη θέση του κοντά στο ποτάμι, εμπλέκοντας το περσικό ιππικό σε μια φθοροποιό μάχη και εμποδίζοντάς το να αναπτυχθεί για κυκλωτικό ελιγμό. Αυτό απαιτούσε χειρουργικό υπολογισμό. Αν προχωρούσε πολύ μπροστά, θα κυκλωνόταν. Αν οπισθοχωρούσε υπερβολικά, θα εξέθετε το πλευρό της φάλαγγας. Ο Παρμενίωνας άντεχε. Η σύγκρουση στην όχθη ήταν ανελαίητη. Οι ιππείς αλληλοσφάζονταν μέσα στο νερό και πάνω στις γλιστερές πέτρες. Τα άλογα παραπατούσαν. Άνδρες έπεφταν και πνίγονταν από το βάρος της πανοπλίας τους στα ριχά. Το περσικό ιππικό πίεζε με τον όγκο του, αλλά οι Μακεδόνες κρατούσαν, χάρη στην εκπαίδευση και την πυκνότητα του σχηματισμού τους. Όλα αυτά, οι μάχες στα βουνά, η σύγκρουση στη θάλασσα, η ανταλλαγή πυρών των ψηλών στο κέντρο, συνέβαιναν ταυτόχρονα. Το πεδίο της μάχης, μήκους αρκετών χιλιόμετρων, βούιζε από χιλιάδες επιμέρους συμπλοκές και κανένας άνθρωπος δεν μπορούσε να έχει πλήρη εικόνα της κατάστασης. Μόνο ο Αλέξανδρος, σταθερός στη δεξιά πτέρυγα με το ιππικό των εταίρων, προσπαθούσε να διαβάσει το πεδίο, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή. Η στιγμή δεν είχε έρθει ακόμα, αλλά πλησίαζε. Στην απέναντι όχθη, ο Δαρείος παρακολουθούσε την εξέλιξη από το υψηλό του άρμα. Το κέντρο του κρατούσε γερά. Οι Έλληνες μισθοφόροι παρέμεναν ακλόνητοι κατά μήκος της ακτής, περιμένοντας τη μακεδονική φάλαγγα να μπει στο νερό. Το ιππικό του πίεζε την αριστερή πτέρυγα του εχθρού. Οι τοξότες στα βουνά καθήλωναν τη δεξιά. Όλα εξελίσσονταν βάσει σχεδίου. Όμως σε αυτό το σχέδιο υπήρχε ένα κενό, το οποίο ο Δαρείος δεν είχε ακόμα αντιληφθεί. Το κενό δεν βρισκόταν στη γραμμή, αλλά στον χώρο. Όταν ο Δαρείος παρέταξε τον στρατό του κατά μήκος του Πινάρου, διέκρινε ότι η δεξιά του πτέρυγα, προς τη θάλασσα, ήταν η πιο ευάλωτη στη διάβαση. Εκεί έριξε το βαρύ ιππικό του. Όμως αυτή η απόφαση αποκάλυψε κάτι άλλο. Το ιππικό μετακινήθηκε προς το άκρο, ενώ το κέντρο το κρατούσαν οι Έλληνες μισθοφόροι. Ανάμεσα στους μισθοφόρους και το ιππικό, εκεί όπου η δεξιά πτέρυγα των Περσών συναντούσε το κέντρο, δημιουργήθηκε ένας αρμός, μία ζώνη όπου δύο διαφορετικά είδη στρατευμάτων εφάπτονταν, χωρίς όμως να συγχωνεύονται σε ένα ενιαίο συμπαγές σύνολο. Ο Αλέξανδρος το είχε διακρίνει ήδη από τη φάση της προσέγγισης. Μελετούσε την περσική παράταξη καθ' όλη τη διάρκεια της αργής προέλασης. Γι' αυτό και είχε απαγορεύσει το τρέξιμο. Όχι μόνο για τη διατήρηση της συνοχής, αλλά για την παρατήρηση. Ενώ η φάλαγγα προχωρούσε με το βήμα, εκείνος ανέλυε τη γραμμή του αντιπάλου, αναζητώντας το ασθενές σημείο, προσδιορίζοντας τη στιγμή της κρούσης. Σε εκείνον τον αρμό θα χτυπούσαν οι εταίροι. Μέχρι τότε όμως, ο στρατός έπρεπε να υπομείνει αυτό που τον περίμενε. Διότι εκείνες τις στιγμές
Ενώ το βαρύ πεζικό συγκεντρωνόταν στην όχθη και οι ψηλοί αντάλλασαν ακοντισμούς πάνω από το νερό, στον μακεδονικό στρατό συνέβαινε κάτι που σπάνια καταγράφεται στα στρατιωτικά χρονικά. Οι άντρες στέκονταν και περίμεναν. Και αυτή η αναμονή ήταν πιο τρομακτική από την ίδια τη μάχη. Ο στρατιώτης που επιτίθεται δεν σκέφτεται. Το σώμα κινείται, τα πόδια τον φέρουν, τα χέρια δρούν. Ο φόβος υπάρχει, αλλά διοχετεύεται στη δράση. Ο στρατιώτης όμως που στέκεται πριν τη διάβαση και κοιτάζει την οχυρωμένη όχθη, τη λάμψη των ασπίδων, τους πασάλους και τις χιλιάδες των εχθρών που τον περιμένουν με τα όπλα αναχείρας, αυτός ο στρατιώτης σκέφτεται. Υπολογίζει την απόσταση. Κοιτάζει το νερό. Ακούει τον διπλανό του να σοριάζεται, χτυπημένος από βέλος, πριν καν ξεκινήσει η διάβαση. Ο μακεδονικός στρατός υπέμενε αυτή την αναμονή χωρίς να λυγίσει. Αυτό απαιτεί εξήγηση. Ο Αλέξανδρος δεν δημιούργησε αυτόν τον στρατό κατά τη διάρκεια μιας εκστρατείας. Τον σφυριλάτησε ο πατέρας του, ο Φίλιππος Δεύτερος, επί 20 χρόνια. Ο Φίλιππος πήρε άτακτες φυλετικές πολιτοφυλακές και τις μετέτρεψε σε μια επαγγελματική πολεμική μηχανή. Επέβαλε εξαντλητικές πορείες με πλήρη εξοπλισμό. Οι στρατιώτες έφεραν φορτίο 40 λιρών και διένυαν 30 χιλιόμετρα την ημέρα χωρίς την υποστήριξη αμαξών. Απαγόρευσε τις άμαξες. Περιόρισε τον αριθμό των ακολούθων. Ανάγκασε τους άνδρες να μεταφέρουν τα πάντα μόνοι τους, διότι ένας στρατός που εξαρτάται από την εφοδιοπομπή κινείται με την ταχύτητα της εφοδιοπομπής. Ο δικός του στρατός κινούνταν με την ταχύτητα των ποδιών των στρατιωτών του. Αυτούς τους ανθρώπους δεν μπορούσε να τους λυγίσει η αναμονή. Είχαν ήδη υπομείνει πολύ χειρότερα. Στην άλλη πλευρά του ποταμού, ο Περσικός στρατός περίμενε επίσης. Όμως εκεί η αναμονή είχε διαφορετική αίσθηση. Ο Δαρείος είχε αναδιατάξει το ιππικό του λίγο πριν την έναρξη της μάχης. Μετέφερε τμήμα του από την αριστερή πτέρυγα, τα βουνά, στη δεξιά, προς τη θάλασσα, ενισχύοντας τον τομέα που θεωρούσε κύρια κατεύθυνση της επίθεσης. Ο Αριανός καταγράφει αυτόν τον ελιγμό με ακρίβεια. Όμως αυτή η απόφαση είχε μια συνέπεια που ο Δαρείος ίσως δεν είχε σταθμίσει πλήρως. Η αριστερή πτέρυγα των Περσών, στους πρόποδες των βουνών, έμεινε να υποστηρίζεται κυρίως από πεζικό αμφίβολης ποιότητας. Εκεί βρίσκονταν βιαστικά στρατολογημένα αποσπάσματα από τις ανατολικές ατραπίες, πολεμιστές απροετοίμαστοι για τον ελληνικό τρόπο μάχης και ανεκπαίδευτοι στο να διατηρούν συμπαγή γραμμή υπό την πίεση της φάλαγγας. Αυτό ήταν το δεύτερο τροτό σημείο και βρισκόταν ακριβώς απέναντι από τον Αλέξανδρο. Η δεξιά πτέρυγα των Μακεδόνων, οι εταίροι, το επίλεκτο βαρύ ιππικό, οι κορυφαίοι ιππείς του ελληνικού κόσμου, στεκόταν στους πρόποδες των βουνών, εκεί όπου το περσικό ιππικό είχε αποχωρήσει, εκεί όπου παρέμενε ο εξασθενημένος αρμός μεταξύ των μισθοφόρων και της αραιής αριστερής πτέρυγας του Δαρείου. Ο Αλέξανδρος δεν επέλεξε το σημείο τυχαία. Το επέλεξε με μαθηματική ακρίβεια. Όσο εκείνος στάθμιζε τις επιλογές του, ο χρόνος κυλούσε εις βάρος και των δύο στρατών, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Ο Παρμενίωνας στην αριστερή πτέρυγα υφίστατο απώλειες. Το περσικό ιππικό τον πίεζε στην όχθη και εκείνος κρατούσε, αλλά κάθε λεπτό κόστιζε ζωές. Στο κέντρο, η μακεδονική φάλαγγα πλησίαζε αργά το ποτάμι, ενώ οι Πέρσετοξώτες πίσω από τον Χάρακα επέλεγαν μεθοδικά τους στόχους τους. Όποιος καθυστερούσε, όποιος σήκωνε το κεφάλι πάνω από την ασπίδα, όποιος έκανε ένα βήμα πρόωρα, έπεφτε. Ο υπόκοφος βόμβος από την περσική όχθη δεν σταματούσε. Δεν ήταν πολεμική η αρχή, ήταν κάτι άλλο. Ένας συνεχής χαμηλός βρυχυθμός εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπων, ζώων, αμαξών, τυμπάνων και σαλπίγκων. Ο περσικός στρατός εξέπεμπε ήχο μόνο και μόνο με την παρουσία του, με τον τεράστιο όγκο του. Ο Αριανός σημειώνει ότι αυτός ο θόρυβος ακουγόταν από μακριά και προκαλούσε βέος στον αντίπαλο. Οι Μακεδόνες τον άκουγαν. Στέκονταν και άκουγαν. Εκείνη τη στιγμή, ο Αλέξανδρος έπραξε αυτό που περιγράφουν όλες οι πηγές, συμφωνώντας στις λεπτομέρειες. Διέτρεξε τη γραμμή. Όχι βιαστικά, όχι με κραυγές,
αλλά αργά, με το βήμα, από τη δεξιά πτέρυγα έως την αριστερή και πάλι πίσω. Απευθυνόταν στους στρατιώτες και τους διοικητές με τα ονόματά τους. Μιλούσε στους ταξιάρχους για συγκεκριμένα καθήκοντα, όχι για δόξα και νίκη, αλλά για το ποιος κατευθύνεται πού, ποιος επιτηρεί ποιον, ποιος διατηρεί τις αποστάσεις. Υπενθύμιζε στους άντρες την τέχνη τους. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης μεταφέρει την ουσία των λόγων του. Η στενότητα του χώρου στερεί από τους Πέρσες το πλεονέκτημά τους. Οι χιλιάδες τους είναι άχρηστες εκεί όπου δεν υπάρχει χώρος για ελιγμούς και γι' αυτό η νίκη είναι εφικτή. Ήταν ένα ψυχρό, λογικό επιχείρημα. Όχι υπόσχεση αθανασίας, ούτε όρκος στους θεούς. Ήταν γεωμετρία. Ο στρατός άκουγε. Ο στρατός καταλάβαινε. Ο Δαρείος παρατηρούσε από το άρμα του την πλησιάζουσα γραμμή και έβλεπε κάτι που θα έπρεπε να τον καθησυχάζει. Προχωρούσαν αργά, ήταν λιγότεροι και μπροστά τους είχαν το ποτάμι και τον χάρακα. Όλα σωστά, όλα βάσει σχεδίου. Πίσω του, στις σκηνές, περίμενε η οικογένειά του. Η οικογένεια του Δαρείου βρισκόταν μερικά χιλιόμετρα πίσω από το μέτωπο, στο βασιλικό στρατόπεδο. Πίσω από τις σειρές των αμαξών, πίσω από τους ακολούθους και τους ευνούχους, πίσω από τη φρουρά του χαρεμιού. Η μητέρα, η σύζυγος, οι κόρες, ο γιος του, όλη η αυλή, όλος ο Χρυσός. Ο Δαρείος δεν αμφέβαλε ότι ήταν ασφαλής. Στράφηκε ξανά προς το ποτάμι. Από τη μακεδονική πλευρά, οι τελευταίες προετοιμασίες ολοκληρώνονταν χωρίς βιασύνη και περιττά λόγια. Οι φαλαγγίτες έλεγχαν τις σάρισες, τα μακριά δώρατα των 6 μέτρων, οι οποίες σε πυκνό σχηματισμό δημιουργούσαν 5 σειρές αιχμών που προεξήχαν από την πρώτη γραμμή. Κανένα ξύφος, κανένα δόρυ συνηθισμένου μήκους δεν μπορούσε να φτάσει τον φαλαγγίτη προτού εκείνος βρεθεί στη ζώνη προσβολής. Ο μόνος τρόπος να σταματήσεις τη φάλαγγα είναι να διασπάσεις τη συνοχή της. Ο μόνος τρόπος να τη διασπάσεις είναι να προκαλέσεις χάος στο εσωτερικό της, να εισχωρήσει το ιππικό στα κενά, να κόψει τα κοντάρια των πρώτων σειρών, να την υπερφαλαγγίσει. Οτιδήποτε άλλο, η φάλαγγα το απορροφούσε και το συνέτριβε. Ο Δαρείος το γνώριζε. Γι' αυτό και κρατούσε τους Έλληνες μισθοφόρους στο κέντρο, άνδρες εκπαιδευμένους να προκαλούν ακριβώς αυτό το χάος. Οι υπασπιστές παρατάχθηκαν στον αρμό μεταξύ του ιππικού των εταίρων και των ταγμάτων του πεζικού. Αποτελούσαν έναν ενδιάμεσο σχηματισμό, αρκετά βαρύ για να πλήξει τη γραμμή, αλλά αρκετά ευέλικτο για να ακολουθήσει το ιππικό τη στιγμή της διάσπασης. Ο διοικητής τους γνώριζε το καθήκον του, να μην επιτρέψει τη δημιουργία χάσματος μεταξύ του ιππικού του Αλεξάνδρου και της φάλαγγας όταν οι εταίροι θα εξορμούσαν. Ένα κενό σε μια τέτοια μάχη σήμαινε θάνατο. Ο Αλέξανδρος έλαβε θέση στη δεξιά πτέρυγα. Πάντα χτυπούσε από τα δεξιά. Ήταν η υπογραφή του, η προσωπική του τακτική σφραγίδα. Η δεξιά πτέρυγα υπό τη διοίκησή του γινόταν η Σφύρα. Η αριστερή, υπό τον Παρμενίωνα, ήταν ο Άκμων, που αντέχει την πίεση, ενώ η Σφύρα καταφέρει το πλήγμα. Όλο το σχέδιο βασιζόταν σε αυτή τη διάκριση. Ο Παρμενίωνας δεν χρειαζόταν να νικήσει. Έπρεπε απλώς να επιβιώσει αρκετά, ώστε ο Αλέξανδρος να προλάβει να συντρίψει τον αντίπαλο στην άλλη άκρη του πεδίου. Ήταν ένας σκληρός υπολογισμός. Ο Παρμενίωνας τον αποδέχτηκε. Πίσω από το ποτάμι, ο Δαρείος έδινε τις τελευταίες οδηγίες. Τοποθετούσε διοικητές, όριζε εφεδρείες, υπενθύμιζε στους μισθοφόρους να κρατήσουν την όχθη με κάθε κόστος. Ο Αριανός σημειώνει ότι ο Δαρείος περιέτρεχε προσωπικά τη γραμμή με το άρμα του, απευθυνόμενος στα στρατεύματα. Τι ακριβώς είπε, οι πηγές δεν το διέσωσαν κατά λέξη. Όμως το γεγονός και μόνο της περιπολίας δείχνει ότι ο βασιλιάς ένιωθε πως η απλή παρουσία του δεν αρκούσε. Οι άνδρες έπρεπε να συγκρατηθούν με λόγια. Αυτό ήταν ένα σημάδι που ένας έμπειρος στρατιώτης θα ερμήνευε σωστά. Ένας στρατός βέβαιος για την νίκη δεν χρειάζεται τα λόγια του βασιλιά πριν τη σύγκρουση. Ένας στρατός που χρειάζεται πειθό τα έχει ανάγκη. Το περσικό ιππικό στη δεξιά πτέρυγα είχε ήδη διασχίσει τον Πίναρο και στεκόταν στη νότια όχθη, αντιμέτωπο με την αριστερή πτέρυγα του Παρμενίωνα. Τα άλογα ανυπομονούσαν, οι αναβάτες τα συγκρατούσαν. Στην στενοπό της παράκτιας λωρίδας, μερικές χιλιάδες βαρύς ιππείς δυσκολεύονταν να χωρέσουν για να αναπτύξουν ταχύτητα.
Χρειάζονταν χώρο για την έφοδο. Χώρος δεν υπήρχε. Ήταν η ίδια γεωμετρία για την οποία μιλούσε ο Αλέξανδρος. Στο κέντρο της Περσικής παράταξης, οι Έλληνες μισθοφόροι του Δαρείου παρατηρούσαν την μακεδονική φάλαγγα να πλησιάζει μέσα από το ποτάμι. Ανάμεσά τους υπήρχαν βετεράνοι που είχαν αντιμετωπίσει τους Μακεδόνες στο παρελθόν. Είχαν δει τις Άρισες εν δράση. Γνώριζαν τι θα συνέβαινε όταν εκείνη η γραμμή θα έμπαινε στο νερό και θα άρχιζε να αναρριχάται στην όχθη. Οι πρώτες σειρές θα σοριάζονταν στις πέτρες. Οι δεύτερες θα πατούσαν πάνω τους. Οι τρίτες πάνω στις δεύτερες. Η φάλαγγα δεν σταματά μπροστά στα πτώματα των δικών της. Συνεχίζει να κοιμείται. Μπορείς να τη σταματήσεις μόνο με έναν τρόπο. Να την πλήξεις προτού προλάβει να ανασυγκροτηθεί μετά τη διάβαση. Να χτυπήσεις τη στιγμή που οι άνδρες είναι ακόμα βρεγμένοι, ασταθείς, προτού προλάβουν να κλείσουν τις ασπίδες τους. Οι μισθοφόροι περίμεναν αυτή τη στιγμή. Ήταν έτοιμοι. Ο ήλιος βρισκόταν ήδη ψηλά. Μια φθινοπορεινή μέρα στην Κιλικία δεν έχει την κάψα του καλοκαιριού, αλλά με την πανοπλία, μέσα στον πυκνό σχηματισμό και μετά από ώρες αναμονής, η ζέστη ήταν αισθητή. Οι άνδρες ίδρωναν κάτω από τον χαλκό. Τα χέρια γλιστρούσαν στις λαβές. Τα στόματα είχαν στεγνώσει. Ο Αλέξανδρος σήκωσε το χέρι του. Το σήμα δεν αφορούσε ολόκληρο τον στρατό ταυτόχρονα. Ήταν το σύνθημα για τη δεξιά πτέρυγα, για τους εταίρους, τους υπασπιστές, για όσους στέκονταν πλάι του. Η φάλαγγα στο κέντρο συνέχιζε την αργή της προσέγγιση. Ο Παρμεμίωνας στα αριστερά κρατούσε τη θέση του. Η δεξιά πτέρυγα επιτάχυνε. Οι εταίροι ξεκίνησαν με το βήμα. Μετά πέρασαν σε τροχασμό. Ο Αριανός περιγράφει τη στιγμή με την ακρίβεια αυτόπτη μάρτυρα. Ο Αλέξανδρος οδηγούσε τη δεξιά πτέρυγα με ταχύτητα, επιδιώκοντας να εξέλθει το συντομότερο δυνατό από τη ζώνη βολής των τοξωτών και να εμπλακεί σε εκ του συστάδιν μάχη, διότι στην κοντινή συμπλοκή τα βέλη χάνουν την αξία τους. Η ταχύτητα ήταν η προστασία τους. Η Περσική παράταξη παρακολουθούσε την επιτάχυνση της μακεδονικής δεξιάς πτέρυγας. Οι διοικητές στην αριστερή πτέρυγα του Δαρείου, εκεί όπου στεκόταν το αποδυναμωμένο ανατολικό πεζικό, το αντιλήφθηκαν επίσης. Είδαν την ύλη των εταίρων να ανεβάζει ρυθμό. Κατάλαβαν ότι ερχόταν κατά πάνω τους. Είδαν τον Αλέξανδρο στην κεφαλή. Όχι έναν απόμακρο στρατηγό πάνω σε έναν λόφο, περιστοιχισμένο από επιτελείς. Έναν άνθρωπο πάνω στο άλογό του, με το εμβληματικό κράνος με τα λευκά λοφεία στην πρώτη γραμμή, να ορμά προς τον ποταμό μαζί με τους υπείς του. Ήταν η στιγμή που καμία διαταγή του Δαρείου δεν μπορούσε πλέον να αναστρέψει. Ο ποταμός χώριζε τις δύο πλευρές. Οι εταίροι έμπαιναν στο νερό. Τα νερά του πινάρου ήταν παγωμένα, οι πέτρες στο βυθό ολισθηρές. Τα άλογα των εταίρων όρμησαν στο ποτάμι με τα στήθη προτεταμένα, εκτινάσσοντας νερά, ενώ τα περσικά βέλη από την αριστερή πτέρυγα άρχισαν να τους πλήττουν ήδη κατά τη διάβαση. Λίγοι υπείς έπεσαν στο νερό, οι υπόλοιποι δεν αναχαιτίστηκαν. Οι εταίροι βγήκαν στη βόρεια όχθη και χτύπησαν στο σημείο επαφής των Ελλήνων μισθοφόρων με την αποδυναμωμένη αριστερή πτέρυγα των Περσών. Ακριβώς εκεί όπου εστίαζε το βλέμμα του ο Αλέξανδρος καθ' όλη τη διάρκεια της αργής προσέγγισης. Το ανατολικό πεζικό του Δαρείου, ετερόκλητα αποσπάσματα από μακρινές ατραπίες, ανεκπαίδευτα να αντέχουν την κρούση του βαρέως ιππικού από κοντά, κατέρευσε σχεδόν ακαριέα. Δεν υποχώρησε απλώς, διαλύθηκε. Άνθρωποι πετούσαν τα όπλα τους και έτρεχαν, ποδοπατώντας ο ένας τον άλλον, προτού καν ο πρώτος Μακεδόνας υπέας φτάσει στη δεύτερη γραμμή τους. Ένα ρήγμα άνοιξε. Ο Αλέξανδρος δεν έστρεψε τους εταίρους κατά μήκος της όχθης, ούτε καταδίωξε τους φυγάδες. Τους έστρεψε προς το εσωτερικό, προς το κέντρο της Περσικής παράταξης, στα νότα των Ελλήνων μισθοφόρων του Δαρείου. Ήταν ένα πλήγμα στην πλάτη ανθρώπων που εκείνη ακριβώς τη στιγμή αντιμετώπιζαν τη μετοπική επίθεση της μακεδονικής φάλαγγας, διότι η φάλαγγα είχε ήδη αρχίσει τη διάβαση. Στο κέντρο του πεδίου, χιλιάδες φαλαγγίτες μπήκαν στον πίναρο ταυτόχρονα, σε ένα ευρύ μέτωπο. Το νερό έφτανε ως τη μέση. Κρατούσαν τις άρισες οριζόντια, αλλιώς το ρεύμα της παρέσυρε. Οι άντρες πάλευαν να σταθούν στον ολισθηρό βυθό και προχωρούσαν, γιατί αν σταματούσαν θα έπεφταν. Οι Πέρσες μισθοφόροι, πίσω από τα οχυρώματα, περίμεναν ακριβώς αυτή τη στιγμή.
Χτύπησαν όταν οι πρώτες γραμμές των φαλαγγιτών άρχισαν να αναρριχώνται στην όχθη, βρεγμένοι, βαρύς, με το σχηματισμό τους χαλαρό. Ήταν σφαγή. Οι πρώτες γραμμές των Μακεδόνων έπεφταν στις πέτρες από τους λογχισμούς προτού προλάβουν να σηκώσουν τις ασπίδες τους. Οι σάρισσες μέσα στο νερό ήταν άχρηστες, πολύ μακριές, πολύ βαριές, δυσκίνητες στην απότομη και ολισθηρή όχθη. Οι φαλαγγίτες τις πετούσαν και άρπαζαν τις σκοπίδες τους. Δεν ήταν αυτή η μάχη για την οποία είχαν εκπαιδευτεί. Ήταν ένας αγώνας διαφορετικός, βρώμικος, εκ του συστάδιν, χωρίς σχηματισμό και χωρίς αποστάσεις. Οι μισθοφόροι του Δαρείου άντεχαν, πολεμούσαν σώμα με σώμα μέσα στο νερό, αποθώντας τους Μακεδόνες πίσω στο ποτάμι. Για λίγα λεπτά φάνηκε ότι το κέντρο δεν θα κατάφερνε να περάσει. Όμως εκείνα τα λεπτά, οι εταίροι του Αλεξάνδρου χτυπούσαν ήδη τα νότα των μισθοφόρων. Όταν το βαρύ ιππικό προσβάλλει την οπισθοφυλακή, ο σχηματισμός που κρατά το μέτωπο καταραίει. Όχι επειδή οι άντρες είναι δειλοί, αλλά επειδή είναι αδύνατο να κρατάς την ασπίδα μπροστά και ταυτόχρονα να καλύπτεις την πλάτη σου. Οι Έλληνες μισθοφόροι άρχισαν να στρέφονται, προσπαθώντας να αντιμετωπίσουν το ιππικό. Το μέτωπο απέναντι στη φάλαγγα άνοιξε. Οι φαλαγγίτες ξεχύθηκαν στην όχθη. Τώρα οι μισθοφόροι πιέζονταν από δύο πλευρές. Άντεξαν περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον στο πεδίο. Ο Αριανός τους αποδίδει τιμή χωρίς συναισθηματισμούς. Ήταν επαγγελματίες και πέθαναν ως επαγγελματίες. Όμως ο επαγγελματισμός δεν καταργεί τους νόμους της φυσικής. Εγκλωβισμένοι ανάμεσα στη φάλαγγα και το ιππικό, άρχισαν να χάνουν άνδρες ταχύτερα από όσο μπορούσαν να αναπληρώσουν τις απώλειες. Ο σχηματισμός αραίωσε. Δημιουργήθηκαν κενά. Στα κενά αυτά εισέβαλαν νέοι φαλαγγίτες. Το κέντρο του περσικού στρατού διαλυόταν. Στην αριστερή πτέρυγα, κοντά στην ακτή, ο Παρμενίων κρατούσε ακόμα τις θέσεις του. Το περσικό βαρύ ιππικό τον πίεζε για ώρα, περισσότερο από όσο είχε υπολογίσει ο Δαρείος. Όμως δεν κατάφερε ποτέ να τον ανατρέψει. Η παράκτια ζώνη ήταν πολύ στενή για ελιγμούς κυκλώσεως. Οι Θεσσαλοί του Παρμενίωνα απέκρουαν κάθε επίθεση, έχαναν άνδρες, υποχωρούσαν ένα βήμα και ανασυντάσσονταν. Ήταν ένας αγώνας φθοράς και ο γέρος στρατηγός ήξερε να τον δίνει. Όταν το κέντρο έσπασε και η είδηση διαδόθηκε στην περσική γραμμή, το ιππικό στη θάλασσα το ένιωσε. Δεν το είδε, το ένιωσε. Η πίεση από τη δεξιά πτέρυγα άρχισε ξαφνικά να ατονεί. Οι Πέρσες ιππείς δίστασαν. Κάποιοι άρχισαν να κοιτάζουν πίσω τους. Ήταν η αρχή του τέλους της επίθεσής τους. Όμως το κυριότερο συνέβαινε στο κέντρο. Εκεί όπου στεκόταν πάνω σε ένα υψηλό άρμα, περιτριγυρισμένος από σωματοφύλακες, ο Δαρείος Τρίτος, ο βασιλεύς των βασιλέων, ο άρχοντας 20 εθνών, ο άνθρωπος που συγκέντρωσε τον μεγαλύτερο στρατό του αρχαίου κόσμου. Οι εταίροι κάλπαζαν προς το μέρος του. Όχι όλο το ιππικό. Ο ίδιος ο Αλέξανδρος με τη στενή του συνοδεία διέσχιζε το διαλυμένο περσικό κέντρο προς το σημείο όπου έλαμπε το βασιλικό άρμα. Η απόσταση μειωνόταν. Οι σωματοφύλακες του Δαρείου όρμησαν μπροστά καλύπτοντας το βασιλιά. Ξέσπασε μία μάχη γύρω από το άρμα, σύντομη, άγρια, ανελαίητη. Ο αδελφός του Δαρείου, ο Οξάθρης, όρμησε στην καρδιά των εταίρων, προσπαθώντας να τους αναχαιτήσει με το ίδιο του το σώμα. Ο Αριανός τον αναφέρει ονομαστικά, σημειώνοντας ότι πολέμησε με εξαιρετική ανδρεία. Ο Οξάθρης έπεσε εκεί, δίπλα στο άρμα του αδελφού του. Ο Αλέξανδρος ήταν πια σε απόσταση αναπνοής, τόσο κοντά που οι πηγές περιγράφουν άμεση σύγκρουση. Τραυματίστηκε στον μυρό, ελαφρά, αλλά ήταν ένα πραγματικό τραύμα σε πραγματική μάχη, όχι ένα τελετουργικό πλήγμα. Ο Μακεδόνας βασιλιάς πολεμούσε στην πρώτη γραμμή, όπως πάντα. Ο Δαρείος παρακολουθούσε από το άρμα. Ο αδελφός του πέθανε λίγα μέτρα μακριά του. Οι σωματοφύλακες λιγόστευαν, οι εταίροι πλησίαζαν. Και εκείνη τη στιγμή, την ακριβή στιγμή που καμία πηγή δεν κατέγραψε, γιατί κανείς αυτόπτης μάρτυρας δεν ήθελε να τη θυμάται, ο βασιλεύς των βασιλέων πέταξε το τόξο του. Πέταξε την ασπίδα του. Απέβαλε το βασιλικό του ένδυμα και πήδηξε από το άρμα σε ένα άλογο. Το άλογο που ύπευε ο Δαρείος ήταν το καλύτερο του στρατού, ειδικά επιλεγμένο,
ειδικά εκπαιδευμένο. Ο βασιλεύς των βασιλέων δεν ύπευε πολεμικά άλογα, γι' αυτό υπήρχαν τα άρματα. Όμως, το άρμα έμεινε ακίνητο δίπλα στον πίναρο, με το πεταμένο τόξο, με την παρατημένη ασπίδα, με τον βασιλικό μανδύα να κοίταται στη σκόνη δίπλα στο σώμα του οξάθρη. Ο Δαρίος κάλπαζε προς τον βορρά, μόνος, χωρίς στρατό. Αυτό που ακολούθησε εξελίχθηκε με τους νόμους της αλυσιδωτής αντίδρασης. Ο στρατός είδε τη φυγή του βασιλιά. Όχι όλοι ταυτόχρονα, το πεδίο της μάχης ήταν πολύ ευρύ. Όμως η είδηση διαδόθηκε αστραπιαία, ταχύτερα από βέλος, ταχύτερα από το ιππικό. Πέρασε από άνθρωπο σε άνθρωπο, από γραμμή σε γραμμή, και όποιος την άκουγε, κοίταζε προς τα εκεί που του έδειχναν και έβλεπε. Εκεί όπου στεκόταν το βασιλικό άρμα, υπήρχε πλέον κενό. Η περσική παράταξη δεν υποχώρησε, διαλύθηκε. Όχι παντού την ίδια στιγμή. Πρώτα εκείνοι που ήταν κοντά στο κέντρο και είδαν τη φυγή με τα μάτια τους. Μετά εκείνοι που την άκουσαν. Έπειτα εκείνοι που είδαν τους διπλανούς τους να τρέχουν και κατάλαβαν ότι κάτι είχε συμβεί. Η ψυχολογία του πλήθους σε στιγμές πανικού δεν γνωρίζει εξαιρέσεις. Ακόμα και ένας γενναίος άνθρωπος τρέπεται σε φυγή όταν όλοι γύρω του τρέχουν, γιατί το να στέκεσαι μόνος δεν είναι ανδρεία, είναι αυτοκτονία. Οι Έλληνες μισθοφόροι στο κέντρο άντεξαν περισσότερο από όλους. Δεν είδαν τη φυγή του βασιλιά, ήταν απασχολημένοι με το να πεθαίνουν υπό τα πλήγματα της φάλαγγας και του ιππικού. Όταν συνειδητοποίησαν ότι ο βασιλιάς είχε διαφύγει, άρχισαν μία συντεταγμένη υποχώρηση. Όχι πανικόβλητη φυγή, υποχώρηση. Επαγγελματίες μέχρι το τέλος. Υποχωρούσαν κρατώντας τις ασπίδες τους, καλύπτοντας ο ένας τον άλλον. Πολλοί από αυτούς έφτασαν στα βουνά και διέφυγαν από τα περάσματα. Οι περισσότεροι όμως όχι. Το περσικό βαρύ ιππικό στη θάλασσα, μόλις αντιλήφθηκε την κατάρρευση του κέντρου, έκανε μεταβολή και όρμησε βόρεια κατά μήκος της ακτής. Όχι επειδή έλαβε διαταγή, αλλά επειδή το ένστικτο της αυτοσυντήρησης αποδείχθηκε ισχυρότερο από κάθε προσταγή. Ο Παρμενίων, βλέποντάς το, δεν επιχείρησε άμεση καταδίωξη. Διατήρησε τον σχηματισμό του, παλιά εκπαίδευση, παλιά πειθαρχία. Οι άνδρες του ήταν εξαντλημένοι. Η καταδίωξη από ένα εξαντλημένο ιππικό εναντίον ενός ακμαίου είναι απώλεια χωρίς αποτέλεσμα. Περίμενε σήμα από τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος, εκείνη τη στιγμή, καταδίωκε τον Δαρίο. Ο Αριανός το περιγράφει λιτά. Ο Αλέξανδρος κυνηγούσε τον Δαρίο όσο υπήρχε ακόμα φως. Πρόκειται για μια κυριολεκτική περιγραφή της καταδίωξης. Ο Μακεδόνας βασιλιάς, με ένα απόσπασμα εταίρων, κάλπαζε στον δρόμο προς τον βορρά, εκεί όπου είχε διαφύγει ο Δαρίος, και σταμάτησε μόνο όταν πια δεν μπορούσε να διακρίνει τα ίχνη του. Ο Δαρίος διέφυγε. Είχε προβάδισμα λίγων λεπτών, το καλύτερο άλογο και την απόγνωση ενός ανθρώπου που δεν είχε πού να επιστρέψει. Ενώ η καταδίωξη συνεχιζόταν, το πεδίο της μάχης μετατρεπόταν σε αυτό που μοιραία γίνεται. Ένας τόπος όπου τελειώνει η μάχη και αρχίζει η σφαγή. Ο περσικός στρατός κατέφευγε στα βουνά, στα φαράγγια, στους δρόμους προς τον βορρά. Οι Μακεδόνες καταδίωκαν. Τα στενά ορεινά μονοπάτια που λίγες ώρες πριν έμοιαζαν με οδό σωτηρίας έγιναν παγίδες. Το πεζικό που έτρεχε τα κατέκλυσε, προκαλώντας συνοστισμό. Το ιππικό από πίσω δεν μπορούσε να σταματήσει. Άνθρωποι έπεφταν, ποδοπατούνταν και οι Πέρσες ιππείς ποδοπατούσαν το δικό τους πεζικό προτού καν φτάσουν οι Μακεδόνες. Ο Αριανός δεν δίνει ακριβείς αριθμούς για τις απώλειες του περσικού πεζικού σε αυτόν τον συνοστισμό. Σημειώνει όμως ότι τα φαράγγια γέμισαν πτώματα, όχι από σπαθιά, αλλά από τον πανικό. Ήταν η ίδια γεωμετρία για την οποία μιλούσε ο Αλέξανδρος πριν τη μάχη, μόνο που τώρα λειτουργούσε εναντίον των Περσών με πλήρη ισχύ. Ο στενός χώρος που θα έπρεπε να είχε αναχαιτήσει τη μακεδονική επίθεση αιματοκύλησε την περσική φυγή. Τις μακεδονικές απώλειες, ο Αριανός τις εκτιμά σε περίπου 450 νεκρούς σε όλο το στράτευμα, αριθμός απίστευτα μικρός για μάχη τέτοιας κλίμακας. Τις περσικές απώλειες δεν τολμά να τις μετρήσει με ακρίβεια, αναφέροντας δεκάδες χιλιάδες.
Οι σύγχρονοι ιστορικοί είναι επιφυλακτικοί με αυτούς τους αριθμούς, αλλά συμφωνούν σε ένα πράγμα. Η αναλογία των απολειών ήταν καταστροφική για την περσική πλευρά. Όταν ο Αλέξανδρος επέστρεψε από την καταδίωξη, μέσα στο σκοτάδι πια, αφού δεν βρήκε τον Δαρείο, εισήλθε ξανά στο πεδίο της μάχης. Πυρσί φώτιζαν πάνω από τα σώματα. Οι τραυματίες περισυλλέγονταν. Η νίκη ήταν ολοκληρωτική. Όμως δεν ήταν αυτό που εντυπωσίασε περισσότερο τον Μακεδόνα βασιλιά. Οι αγγελιοφόροι που τον πρόλαβαν είχαν ήδη αναφέρει. Στο περσικό στρατόπεδο, μερικά χιλιόμετρα βορειότερα, πίσω από τα παρατημένα κάρα και τις αναποδογυρισμένες σκηνές, ανάμεσα σε χρυσό, ασίμι και αυτοκρατορικά κοιμήλια, οι Μακεδόνες στρατιώτες βρήκαν τις γυναίκες. Τη μητέρα του Δαρείου, τη Σισίγαμβρη, τη σύζυγό του, τη Στάτηρα, τις κόρες του, τον μικρό του γιο. Δεν έφυγαν, δεν είχαν πού να πάνε. Ο Δαρείος δεν τις πήρε μαζί του. Όταν οι Μακεδόνες αξιωματικοί πλησίασαν τη σκηνή της Βασιλομήτωρος για να αναγγείλουν την αιχμαλωσία, η Σισίγαμβρη τους δέχτηκε όρθια, με μια αξιοπρέπεια που δεν τέριαζε σε αιχμάλωτη. Ήταν μεγαλύτερη από τον Δαρείο. Είχε επιζήσει από 3 Πέρσες βασιλιάδες. Ήξερε πώς να διατηρεί την ψυχραιμία της σε κάθε περίσταση. Όμως όταν της ανακοίνωσαν ότι ο γιος της την είχε εγκαταλείψει και είχε τραπεί σε φυγή, οι πηγές καταγράφουν ένα πράγμα. Δεν είπε ούτε λέξη για να τον υπερασπιστεί. Αυτή η σιωπή έλεγε περισσότερα από οποιαδήποτε καταδίκη. Η βασιλική σκηνή του Δαρείου στεκόταν ανέγκυχτη. Ο Αλέξανδρος μπήκε μέσα αργά το βράδυ, με την πανοπλία του, με το ξεραμένο αίμα στον μυρό από τον τραυματισμό, σκονισμένος από την καταδίωξη. Σταμάτησε στην είσοδο και στάθηκε σιωπηλός για μερικά δευτερόλεπτα. Ο Αριανός μεταφέρει τα λόγια του προς τους διοικητές. «Ιδού τι σημαίνει να είσαι βασιλιάς». Μέσα υπήρχαν τα πάντα. Χρυσά κύπελα, ασημένια σκεύη, χαλιά με πάχος παλάμης, κυβότια με κοσμήματα, φιαλίδια με αρώματα που κόστιζαν περισσότερο από τον ετήσιο μισθό ενός Μακεδόνα στρατιώτη. Ένας χρυσός λουτήρας, έτοιμος για τον βασιλιά μετά τη μάχη. Το δείπνο, στρωμένο στο βασιλικό τραπέζι και άθικτο. Ο Δαρείος είχε φύγει προτού προλάβει να γευματίσει. Ο Αλέξανδρος κάθισε σε αυτό το τραπέζι. Κάθισε στον θρόνο του Δαρείου. Διέταξε να φέρουν το φαγητό. Δεν ήταν καπρίτσιο, ούτε μια κίνηση εντυπωσιασμού. Ήταν μια πολιτική πράξη. Καταλάμβανε τη θέση του Δαρείου σκόπιμα, επιδεικτικά, ώστε να το δουν και να το θυμούνται όλοι. Οι Πέρσες υπηρέτες που είχαν μείνει στο στρατόπεδο, μάγειρες, Ινοχόοι, Θαλαμιπόλοι, κοιτούσαν τον Μακεδόνα βασιλιά στο τραπέζι του αφέντη τους και έκαναν την επιλογή που κάνουν οι υπηρέτες σε κάθε αλλαγή εξουσίας. Έμειναν. Συνέχισαν τη δουλειά τους. Μέχρι το πρωί υπηρετούσαν τον Αλέξανδρο όπως ακριβώς υπηρετούσαν τον Δάριο την προηγούμενη μέρα. Εκείνο ακριβώς το βράδυ οδήγησαν τις αιχμάλωτες στον Αλέξανδρο. Πήγε ο ίδιος σε αυτές. Αυτή είναι μια σημαντική λεπτομέρεια. Δεν τις κάλεσε, αλλά τις επισκέφθηκε. Μαζί με τον Ηφαιστίωνα, χωρίς φρουρά. Η Σισίγαμβρη, από λάθος, θεώρησε τον Ηφαιστίωνα βασιλιά. Ήταν ψηλότερος και είχε επιβλητικό παράστημα. Έπεσε στα γόνατα μπροστά του. Ένας αυλικός της ψιθύρισε το λάθος της. Πάγωσε από την ταπείνωση. Ο Αλέξανδρος είπε «Ουδέν λάθος, μητέρα, και ούτως Αλέξανδρος εστίν». Ο Πτολεμαίος και ο Αριανός διέσωσαν αυτή τη σκηνή. Δεν είναι θρύλος. Είναι ένα ιστορικά επιβεβαιωμένο επεισόδιο που περιγράφεται από πολλές ανεξάρτητες πηγές με ταυτόσιμες λεπτομέρειες. Ο Αλέξανδρος ανακήρυξε τη Σισίγαμβρη μητέρα του, τη σύζυγο του Δαρείου, Στάτηρα, απαραβίαστη, και τις κόρες του υπό την προστασία του μακεδονικού στρατού. Δεν άγγιξε το χαρέμι. Άφησε στις γυναίκες τους υπηρέτες τους, την περιουσία τους, τους τίτλους τους. Αυτό ήταν επίσης ένας πολιτικός υπολογισμός. Άψογος. Η ταπείνωση της οικογένειας του Δαρείου θα αποτελούσε προσβολή για όλη την περσική αυλή, όλους τους ατράπες, όλους τους ευγενείς που αργά ή γρήγορα θα έπρεπε να επιλέξουν νέο κύριο. Ο Αλέξανδρος σκεφτόταν ήδη πέρα από μία μάχη. Σκεφτόταν την αυτοκρατορία. Ο Δαρείος εκείνη την ώρα κάλπαζε προς την Ανατολή.
Έφτασε στη Στάψακο και μετά στον Εφράτη. Μαζί του είχε μερικές χιλιάδες ιππείς που επέζησαν, ό,τι απέμεινε από τον στρατό που το πρωί αριθμούσε εκατοντάδες χιλιάδες. Έστελνε αγγελιοφόρους στις ατραπίες, προσπαθώντας να συγκεντρώσει τα υπολείμματα της εξουσίας του. Έγραφε επιστολές. Η πρώτη επιστολή έφτασε στον Αλέξανδρο μετά από μερικές εβδομάδες. Ο Δαρείος ζητούσε την επιστροφή της οικογένειάς του. Πρόσφερε λίτρα. Πρόσφερε εδάφη δυτικά του Εφράτη. Αποκαλούσε τον Αλέξανδρο φίλο και ζητούσε τη σύναψη ειρήνης. Ο Αλέξανδρος διάβασε την επιστολή ενώπιον των διοικητών του. Ο Παρμενίων, σύμφωνα με την παράδοση, είπε «Αν ήμουν Αλέξανδρος, θα δεχόμουν αυτούς τους όρους». Ο Αλέξανδρος απάντησε «Κι εγώ θα τους δεχόμουν, αν ήμουν Παρμενίων». Υπαγόρευσε την απάντηση. Ο Αριανός διέσωσε την ουσία της. Ο Αλέξανδρος υπενθύμιζε στον Δαρείο ότι οι Πέρσες βασιλιάδες είχαν επιτεθεί πρώτοι στη Μακεδονία και την Ελλάδα. Ότι ο Δαρείος είχε προσλάβει δολοφόνους για να σκοτώσουν τον Αλέξανδρο. Ότι τώρα ο Αλέξανδρος είναι ο κύριος της Ασίας και αν ο Δαρείος επιθυμεί κάτι, ας έρθει ο ίδιος προσωπικά να το ζητήσει ως ηττημένος από τον νικητή. Η οικογένεια δεν θα επιστρεφόταν. Θα παρέμενε με βασιλικές τιμές, αλλά στο μακεδονικό στρατόπεδο. Ήταν μια άρνηση. Ψυχρή, τεκμηριωμένη, χωρίς ύβρις και χωρίς έλεος. Οι Πέρσες ευγενείς που διάβασαν αυτή την απάντηση την κατάλαβαν σωστά. Ο Δαρείος έχασε όχι μόνο τη μάχη, αλλά και το δικαίωμα να αποκαλείται βασιλιάς ενώπιον εκείνων που είδαν πώς πέταξε το τόξο του και τράπηκε σε φυγή. Το κύρος των Αχαιμενιδών στηριζόταν σε δύο πυλώνες, στον φόβο και στην πεποίθηση ότι ο βασιλιάς είναι ανίκητος. Ο φόβος υπήρχε ακόμα. Η Περσική Αυτοκρατορία δεν κατέρευσε σε μία μέρα. Όμως η πεποίθηση εξαφανίστηκε στην Ισό. Οι σατράπες άρχισαν να κάνουν υπολογισμούς, σιωπηλά, μέσα τους. Ο καθένας αναλογιζόταν πόσο αξίζει η πίστη σε έναν άνθρωπο που εγκατέλειψε τη μητέρα και τη σύζυγό του στο πεδίο της μάχης. Κάποιοι από αυτούς, μετά από λίγους μήνες, άνοιγαν τις πύλες των πόλεών τους στα μακεδονικά αποσπάσματα χωρίς μάχη. Άλλοι περίμεναν. Αλλά περίμεναν πια όχι από αφοσίωση, αλλά από επιφυλακτικότητα. Η Σισίγαμβρη παρέμεινε με τον Αλέξανδρο. Έζησε με τον μακεδονικό στρατό για αρκετά χρόνια. Όταν ο Αλέξανδρος πέθανε στη Βαβυλώνα, εκείνη αρνήθηκε να φάει και πέθανε μετά από λίγες ημέρες. Όχι από θλίψη για το γιο της, τον Δαρείο, αλλά για τον Αλέξανδρο. Τον αποκαλούσε γιο της δημόσια και ενώπιον μαρτύρων. Αυτό που συνέβη στην Ισό άλλαξε την πίστη της οριστικά και αμετάκλητα. Ο Δαρείος θα έχει άλλη μία ευκαιρία. Στα Γαυγάμιλα, 2 χρόνια αργότερα, θα συγκεντρώσει ξανά στρατό, μεγαλύτερο από τον προηγούμενο, σε μια ευρεία πεδιάδα όπου δεν θα υπάρχουν βουνά και θάλασσα να περιορίζουν τη δύναμή του. Θα κάνει τα πάντα σωστά, σύμφωνα με την περσική λογική. Τόπος, αριθμοί, διάταξη. Και πάλι θα τραπεί σε φυγή. Γιατί το πρόβλημα δεν ήταν η τοποθεσία ούτε οι αριθμοί. Το πρόβλημα ήταν αυτό που συμβαίνει σε έναν άνθρωπο τη στιγμή που ο φόβος γίνεται ισχυρότερος από το καθήκον. Στην Ισό, αυτή η στιγμή ήρθε προτού καν ο Αλέξανδρος φτάσει στο Άρμα. Ίσως είχε έρθει ήδη στη Βαβυλώνα, όταν ο Δαρείος άκουγε τις αναφορές για τον Γρανικό και παρέμενε άπραγος. Ίσως και νωρίτερα. Οι στρατοί δεν σώζουν τους βασιλιάδες από τον ίδιο τους τον εαυτό. 150.000 άνδρες, ο Χρυσός της Περσέπολης, οι Έλληνες μισθοφόροι και το βαρύ ιππικό δεν μπορούν να υποκαταστήσουν μία απλή αρετή. Την ετοιμότητα να σταθείς εκεί που τάχθηκες, μέχρι το τέλος. Ο Δαρείος είχε τα πάντα. Εκτός από αυτό. Το παρατημένο Άρμα έμεινε ακίνητο δίπλα στον ποταμό Πίναρο. Το τόξο στη σκόνη. Ο Μανδύας δίπλα στο σώμα του αδελφού του. Ρωτήστε τον εαυτό σας ειλικρινά. Όταν όλα θα κατέρεαν γύρω σας και ο εχθρός θα βρισκόταν πια σε απόσταση αναπνοής, θα πηδούσατε στο άλογο ή θα μένατε στο άρμα σας? Η ιστορία δεν κάνει εκπτώσεις για το μέγεθος του στρατού. Δίνει αποτέλεσμα και τίποτα άλλο.